γερνάνε ή έχουν μία ανικανότητα που επηρεάζει τη λήψη αποφάσεών τους, μερικοί άνθρωποι δεν είναι σε θέση να πάρουν τις δικές τους αποφάσεις για τη φροντίδα τους. Ακόμη, μερικοί άνθρωποι δεν είναι πλέον σε θέση να φροντίσουν τα δικά τους οικονομικά. Το τμήμα κυδαιμονίας του NCAT χειρίζεται τις υποθέσεις αυτές. Αποφασίζει για τις αιτήσεις σχετικά με τον διορισμό κηδεμόνων και οικονομικών διαχειριστών για τους ανθρώπους που ζουν με ανικανότητα λήψης αποφάσεων. Σχεδόν οι μισές από τις αιτήσεις στο τμήμα κηδαιμονίας είναι για τους ανθρώπους με άνοια και πάνω από το 60% έχουν σχέση με άτομα ηλικίας άνω των 65 ετών. Στο παρακάτω σενάριο, η Στέφη θέλει να κάνει αίτηση για την κηδαιμονία της αδερφής της, της Λένας, η οποία έχει άνοια. Θέλει επίσης να διοριστεί ως οικονομική διαχείριστρια της αδερφής της για να μπορέσει να φροντίσει τις οικονομικές και νομικές υποθέσεις της Λένας. Η Λένα είναι μια 68χρονη γυναίκα που ζει μόνη της σε ένα διαμέρισμα. Η Λένα έχει μια αδελφή, τη Στέφη, η οποία γίνεται ολοένα πιο ανήσυχη για την υγεία της Λένας και στεναχωριέται που δεν μπορεί πλέον να φροντίσει τον εαυτό της σωματικά ή ψυχικά, καθώς και για το ότι δεν είναι πια σε θέση να επιμελείται τα οικονομικά της θέματα. Η Στέφη έχει επίσης προσπαθήσει και στο παρελθόν να πάρει την άδεια της Λένας να αναλάβει τις νομικές και χρηματοοικονομικές αποφάσεις της, αλλά η Λένα έχει πει όχι. Λέει ότι εδώ και 50 χρόνια τα καταφέρνει μόνη της και ότι είναι μια χαρά να συνεχίσει μόνη της. Η Στέφη δεν συμφώνησε, αλλά ήταν περιορισμένα αυτά που μπορούσε να κάνει, ενώ η αδελφή της φαινόταν ότι τα κατάφερνε. Για μια στιγμή η Στέφη σκέφτηκε ότι η Λένα έχει άνοια, αλλά επειδή η Λένα συνεχίζει να αρνείται να ελεγχθεί από γιατρό, δεν έχει γίνει διάγνωση για άνοια. Η Στέφη ήξερε ότι η Λένα χρειάζεται πλήρη καθημερινή φροντίδα, αλλά η Στέφη δεν μπορούσε να κάνει τίποτα χωρίς νόμιμη άδεια για τη λήψη αποφάσεων για την αδελφή της. Πριν από λίγες εβδομάδες, η Λένα έπεσε στο σπίτι της και κατέληξε στο νοσοκομείο. Ο γιατρός είπε ότι η Λένα δεν φρόντιζε τον εαυτό της και δεν έτρωγε κανονικά. Η Λένα πέρασε κάποιο χρονικό διάστημα στο νοσοκομείο και στη συνέχεια μεταφέρθηκε σε μονάδα ανακουφιστικής φροντίδας για να αναρρώσει. Η πτώση ήταν ένα σημείο καμπής για τη Στέφη. Χρειαζόταν να πάρει νόμιμη άδεια για να αναλάβει τις υποθέσεις της αδελφής της. Ως πρώτο βήμα, η Στέφη ήρθε σε επαφή με το δικαστήριο σχετικά με τις επιλογές της. Το NCAT εξήγησε ότι η Στέφη χρειάζεται να κάνει αίτηση για την κηδαιμονία της αδελφής της. Το NCAT είπε ότι αν η αίτησή της ήταν επιτυχής και διοριστεί ως κηδεμόνας της Λένας, η Στέφη θα έχει το δικαίωμα να πάρει αποφάσεις για τον τρόπο ζωής και προσωπικές αποφάσεις για λογαριασμό της Λένας. Οι αποφάσεις τρόπου ζωής ή οι προσωπικές αποφάσεις περιλαμβάνουν αποφάσεις σχετικά με την ιατρική ή οδοντιατρική θεραπεία της Λένας, το που ζει και ποιες υπηρεσίες χρειάζεται. Ο εκπρόσωπος από το δικαστήριο εξήγησε ότι για να εκδώσει μία εντολή κηδαιμονίας, το δικαστήριο πρέπει να είναι σίγουρο ότι η Λένα έχει ανικανότητα λήψης αποφάσεων, ότι η ανικανότητα σημαίνει πως δεν μπορεί να φροντίσει τον εαυτό της σωστά και υπάρχει ανάγκη να διοριστεί κηδεμόνας για τη Λένα. Ο εκπρόσωπος του δικαστηρίου εξήγησε επίσης ότι για να εκδώσει μια εντολή οικονομικής διαχείρισης, το δικαστήριο πρέπει να είναι σίγουρο ότι η Λένα δεν είναι σε θέση να διαχειριστεί τα δικά της χρήματα, υπάρχει ανάγκη κάποιος άλλος να διαχειριστεί τα χρήματά της και είναι προς το συμφέρον της Λένας να δοθεί μία εντολή. Ως μέρος της διαδικασίας υποβολής αίτησης για την κηδαιμονία και την οικονομική διαχείριση των υποθέσεων της Λένας, η Στέφη έπρεπε να κάνει μία επίσημη αίτηση στο δικαστήριο. Αυτό σήμαινε ότι έπρεπε να συμπληρώσει ένα έντυπο αίτησης και να παράσχει ιατρικές εκθέσεις για τη σωματική και ψυχική υγεία της Λένας, καθώς και για την ικανότητα της Λένας να παίρνει αποφάσεις. Όταν το δικαστήριο έλαβε την αίτηση, έπρεπε πρώτα να αξιολογήσει τους κινδύνους για τη Λένα, ρωτώντας: τι θα μπορούσε να συμβεί στη Λένα αν δεν διοριστεί κηδεμόνας για αυτήν, είναι η Λένα σε οποιονδήποτε άμεσο κίνδυνο. Η προφορική διαδικασία διεξήχθη σε μια τοποθεσία ακρόασης του NCAT, κοντά στη μονάδα όπου έμενε η Λένα, έτσι ώστε να μπορέσει να έρθει στην ακρόαση. Κατά την ακρόαση, η Στέφη έφερε μαζί της το σύζυγό της και την αδελφή της Λένα. Η Στέφη είπε στα 3 μέλη του δικαστηρίου ότι η Λένα είχε διαγνωστεί με κατάθλιψη στα 50 της και από τότε η Λένα σχεδόν ποτέ δεν είχε αφήσει τη Στέφη να την επισκεφτεί και σπάνια μιλούσε μαζί της όταν προσπαθούσε να της τηλεφωνήσει. Η Στέφη είπε ότι περίπου 12 μήνες πριν η Λένα άρχισε να δυσκολεύεται να θυμηθεί να φάει ή να πάρει τα φάρμακά της. Η Στέφη είχε οργανώσει για την υπηρεσία βοήθεια στο σπίτι, Meals on Wheels, και έναν φροντιστή για να επισκεφτεί τη Λένα στο σπίτι της, αλλά η Λένα δεν τους είχε αφήσει να μπουν στο διαμέρισμά της. Ο Walter, ένας κοινωνικός λειτουργός,
Και ο Αϊζάια, ένας γιατρός που ειδικεύεται στους ηλικιωμένους που έχουν προβλήματα ψυχικής υγείας, είπαν στην ακρόαση ότι κατά την επαγγελματική τους γνώμη, η Λένα έχει άνοια. Η Σόνια, μια κοινοτική υπάλληλος για υποθέσεις ψυχικής υγείας, είπε ότι έχει συνεργαστεί με τη Λένα για τα τελευταία 5 χρόνια και ότι είχε παρατηρήσει ότι η Λένα δεν μπορούσε πλέον να φροντίσει τον εαυτό της και το σπίτι της. Η Σόνια είπε ότι το παρατήρησε αυτό περισσότερο την προηγούμενη χρονιά και ότι η Λένα χρειάζεται να της γίνεται υπενθύμηση για να πάρει τα φάρμακά της, να μαγειρέψει και να κάνει μπάνιο. Η Σόνια είπε ότι η Λένα πλέον αρνείται να τη δει και ούτε βλέπει το γιατρό της περιοχής της. Το δικαστήριο ρώτησε τη Λένα αν σκέφτηκε ότι χρειαζόταν κάποιον να τη βοηθήσει να πάρει αποφάσεις για το πού πρέπει να ζήσει και σε άλλους τομείς της ζωής της. Η Λένα είπε στο δικαστήριο ότι ήθελε να πάει στο σπίτι της και ότι δεν χρειάζεται καμία βοήθεια. Η Λένα δεν ήταν σε θέση να πει τι θα κάνει μόλις επέστρεφε στο σπίτι. Όταν το δικαστήριο ρώτησε αν η Λένα θα ήθελε την αδελφή της να την βοηθήσει, η Λένα είπε σίγουρα όχι. Η Στέφη είπε ότι η Λένα δεν θα δεχτεί βοήθεια από οποιοδήποτε μέλος της οικογένειας. Σχετικά με την αίτηση της Στέφη για την οικονομική διαχείριση των χρημάτων της Λένας, η Λένα είπε ξεκάθαρα στο δικαστήριο ότι δεν ήθελε έναν οικονομικό διαχειριστή και ότι θα ήταν εντάξει να διαχειρίζεται τα χρήματα της μόνη της. Η Λένα είπε στο δικαστήριο σχετικά με το λογαριασμό ταμιευτηρίου της και τον προϋπολογισμό της. Είπε επίσης ότι ήθελε να αγοράσει ένα νέο διαμέρισμα πιο κοντά στην παραλία. Ωστόσο, όταν το μέλος ζήτησε περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τα σχέδιά της, η Λένα δεν ήταν σε θέση να εξηγήσει πώς θα έβρισκε νέο διαμέρισμα, πώς θα γνώριζε τη σχέση ποιότητας και τιμής ή τι χρειαζόταν για την πώληση του τωρινού σπιτιού της. Η Λένα επίσης δεν ήταν σε θέση να πει στο δικαστήριο σε τι είδους ανθρώπους θα έπρεπε να μιλήσει για αυτά τα σχέδια και δεν φάνηκε να καταλαβαίνει ότι θα ήταν δύσκολο να πουλήσει το διαμέρισμά της και να αγοράσει ένα άλλο μόνη της λόγω των προβλημάτων υγείας της. Κατά τη λήψη της απόφασης του σχετικά με την εντολή κηδαιμονίας, το δικαστήριο έπρεπε να εξετάσει τον κίνδυνο για τη Λένα σε σχέση με το δικαίωμά της να πάρει τις δικές της αποφάσεις. Πριν το δικαστήριο μπορέσει να διορίσει έναν ιδιωτικό κηδεμόνα, θα πρέπει να βεβαιωθεί ότι ο κηδεμόνας και το άτομο θα μπορέσουν να συνυπάρξουν και ότι δεν υπάρχει σύγκρουση συμφερόντων. Ο κηδεμόνας πρέπει να είναι πρόθυμος και ικανός να αναλάβει το ρόλο. Το δικαστήριο μπορεί να διορίσει δημόσιο κηδεμόνα για τη λήψη αποφάσεων για ένα άτομο με ανικανότητα, αν δεν υπάρχουν συγγενείς ή φίλοι διαθέσιμοι ή αν δεν θα ήταν σωστό να διορίσει έναν ιδιωτικό κηδεμόνα για άλλους λόγους. Λόγω της ανικανότητάς της, το δικαστήριο αποφάσισε ότι η Λένα είχε δυσκολία με την λήψη αποφάσεων και τη διαχείριση μόνη της. Το δικαστήριο αποφάσισε ότι υπήρχε ανάγκη διορισμού ενός κηδεμόνα, επειδή η Λένα δεν θα άφηνε τη Στέφη να την βοηθήσει και απαιτείται να ληφθούν αποφάσεις για τη Λένα που θα μπορούσαν πιθανότητα να είναι ενάντια στις επιθυμίες της, αλλά είναι απαραίτητες για να την κρατήσουν ασφαλή και όσο το δυνατόν υγιέστερη. Το δικαστήριο έλαβε υπόψη το γεγονός ότι η Στέφη δεν ήθελε να είναι ο κηδεμόνας της Λένας, επειδή ανησυχούσε για την επίδραση που μπορεί να έχει στη σχέση της με την αδελφή της, ειδικά αν έπρεπε να πάρει αποφάσεις με τις οποίες η Λένα δεν συμφωνούσε. Επειδή δεν υπήρχε διαθέσιμο κανένα άλλο κατάλληλο πρόσωπο, το δικαστήριο όρισε το δημόσιο κηδεμόνα για την λήψη αποφάσεων σχετικά με τη διαμονή της Λένας και τις ιατρικές, οδοντιατρικές και άλλες ανάγκες υγειονομικής περίθαλψής της για 12 μήνες. Το δικαστήριο ενημέρωσε τη Λένα ότι θα μπορούσε να προσφύγει κατά της απόφασης. Η Λένα είπε ότι θα το σκεφτεί, αλλά ότι ήταν ευτυχής για το ότι κάποιος άλλος, εκτός από την αδελφή της, θα είναι υπεύθυνος για την ευημερία της. Στη συνέχεια ήρθε η ώρα για το δικαστήριο να αποφασίσει για τα οικονομικά θέματα της Λένας. Για να πάρει τη σωστή απόφαση, το δικαστήριο χρειάστηκε να βεβαιωθεί ότι η Λένα δεν ήταν σε θέση να φροντίσει τα δικά της χρηματικά θέματα, ότι υπήρχαν πράγματα που έπρεπε να γίνουν για τα χρήματα και την περιουσία της και ότι θα ήταν καλύτερο για τη Λένα αν κάποιος άλλος έκανε αυτά τα πράγματα. Το δικαστήριο ακόμη έπρεπε να αποφασίσει αν η Στέφη θα ήταν το καλύτερο πρόσωπο για αυτήν την αποστολή. Αν διοριστεί η Στέφη, τότε θα πρέπει να εποπτεύεται από τον διαχειριστή και κηδεμόνα της Νέας Νότιας Ουαλίας. Το δικαστήριο είχε επίσης τη δυνατότητα να διορίσει το διαχειριστή και κηδεμόνα της Νέας Νότιας Ουαλίας για να φροντίσει τα χρήματα και την περιουσία της Λένας για λογαριασμό της. Το δικαστήριο αποφάσισε ότι η κατάσταση της υγείας της Λένας σήμαινε ότι ήταν ανίκανη να διαχειριστεί τις οικονομικές της υποθέσεις, επειδή δεν ήταν σε θέση να προγραμματίσει για το μέλλον ή να λάβει αποφάσεις σχετικά με τη σύνταξή της και άλλα πράγματα που χρειάζεται να αναλάβει τη φροντίδα τους.
Το δικαστήριο αποφάσισε επίσης ότι ήταν προς το συμφέρον της Λένας να δοθεί μια εντολή οικονομικής διαχείρισης για να βεβαιωθεί ότι τα χρήματά της θα φροντιστούν. Κατά την ακρόαση, η Λένα είπε στο δικαστήριο ότι θα προτιμούσε να έχει την αδερφή της να διαχειρίζεται τα χρήματά της και όχι τον διαχειριστή και κηδεμόνα της Νέας Νότιας Ουαλίας. Έτσι, το δικαστήριο εξέδωσε μια εντολή οικονομικής διαχείρισης για τη Λένα, διορίζοντας τη Στέφη ως διαχειρίστρια των υποθέσεων της αδελφής της. Οι περισσότεροι άνθρωποι με ανικανότητα λήψης αποφάσεων τα καταφέρνουν με βοήθεια από την οικογένεια, τους φίλους και τους παρόχους υπηρεσιών. Δεν χρειάζονται κηδεμόνα ή οικονομικό διαχειριστή. Αλλά αν πιστεύετε ότι ένα μέλος της οικογένειάς σας ή κάποιος άλλος για τον οποίο νοιάζεστε χρειάζεται κάποιον να πάρει αποφάσεις τρόπου ζωής και προσωπικές αποφάσεις επειδή έχει κάποια ανικανότητα λήψης αποφάσεων ή χρειάζεται κάποιος για να αναλάβει την διαχείριση των οικονομικών τους θεμάτων, μπορείτε να πάτε στο διαδίκτυο στο www.ncat.nsw.gov.au για να βρείτε περισσότερες πληροφορίες.